εμείς. Τι θα πει πως φέγαν οι άλλοι, τι θα πει πως φταίνε αυτοί. Μια φορά και έναν καιρό πήγε η γάτα στο χορό. Ποιο είναι το πρόβλημα, κύριε Ξάνθη? Που κάνει κάτι, δεν κάνει. Ποιος? Γιατί πήγαινε άραξε τώρα που παίζει, όταν χάνει να το κάνει. Καλά δεν το πάει χαμπάρι. Δεν το πάει χαμπάρι. Ποιος δεν το πάει χαμπάρι? Δηλώσεις. Δεν γίνανε δηλώσεις. Ενδιαφέροντα αυτά που λέει ο Ξάνθης. Πολύ ενδιαφέρον. Έχω ένα μαχάκι εδώ πέρα, παιδιά. Ποια είναι η γνώμη σου για τον Ξάνθο? Για άδειξέ τα. Σ' ακούω ρε, λέγε ρε. Για άδειξέ τα. Είναι απαράδεκτος. Α, το ελικόπτερο το πάει καλά όμως. Δεν ξέρει να οδηγάει. Που λέει δεν ξέρει να πετάς ελικόπτερο. Είναι απαράδεκτος. Ναι, αλλά είπε δεν ξέρει να πετάς, απάντησέ του όμως αυτό. Είναι απαράδεκτος, θα πάει να μάθει απάντηση. Και ένα παράσημο παραπάνω. Γιατί? Και αυτό δεν το πιστεύει. Το βλέπει αλλά δεν το πιστεύει. Τι για να το ρωτήσεις, να δεις τι λέει. Έχω παράσημα εγώ. Λέει τι είπε Χριστός στο κομμάτι, αλλά αποκλείεται. Ως πας πει να το δει. Ποιο? Το παράσημο. Ο Χριστός διαψεύδει. Άς να λέει. Και βετεράνος στα ελικόπτερα. Κάνουμε ακινάρες, καθαρίζουμε. Πρέπει να πάω να καθαρίσουμε και γινόταν να πεις ελικόπτερα. Χριστός λέει το κομμάτι, το πιστεύεις? Φυσικά όχι. Όχι. Ο Ξάνθος λέει πήρε Χριστό στο κομμάτι, είναι αλήθεια? Έλα ρε, δεν το πιστεύω τώρα. Πήρε Χριστό. Δεν το πιστεύω. Πού οι έρευνες, που πήγε να Παντελίγια. Πάω, κόλλαγε και η μουσική. Αλήθεια. Τίποτα. Το πάει καλά. Δεν κάνω δηλώσεις για αυτό. Το ελικόπτερο το πάει πάντως πάρα πολύ καλά. Δεν κάνω δηλώσεις. Πάντως το ελικόπτερο. Έφερα δηλώσεις ότι δεν κάνω δηλώσεις. Ναι, αλλά το ελικόπτερο το πάει καλά όμως. Δεν ξέρω να οδηγάει. Δεν ξέρω να οδηγάει ελικόπτερο. Ναι, για να δω πώς θα με βγάλεις μετά. Για να δω. Σ' ακούω ρε, λέγε ρε. Γιατί? Πήγαινε άραξε τώρα που παίζει, όταν χάνει να το κάνει.